Good morning to everybody. As you can see, I'm getting more and more fat. I'm exploding soon, but hopefully not here, in that private hospital that we are today. And today is the day, the Roses Revolution Day, the 25th of November 2018. And in almost everywhere in Europe and in many other countries in this world, women are laying down pink roses today. In order to find peace of mind and forgiveness or justice for those haunting memories that they still carry around with them. Memories of giving birth that were supposed to be magical and beautiful, but in the end were traumatizing and cold and brutal. And yeah, we are here today to lay down our pink roses for the stories we have to share and for the women that still don't dare to speak out loud what had happened to them. And today I'm here with Joanna and Veronique. Veronique has given birth in this private hospital that we are here in Thessaloniki. And because we are in Greece, we are switching now into the Greek language. And but don't you worry, I put English subtitles in the end, okay? So. Η μευτική βία είναι άλλη μια έκφανση της βίας κατά των γυναικών και ως τέτοια συμβαίνει λιγότερο ή περισσότερο σχεδόν σε όλες τις χώρες του κόσμου. Σε λίγες χώρες όμως είναι τόσο γενικευμένη και συμβαίνει με τέτοια σφοδρότητα όπως στην Ελλάδα. Ελάχιστες είναι οι γυναίκες που γέννησαν σε ελληνικό έδαφος και δεν έχουν υποστεί μευτική βία. Η μευτική βία δεν περιορίζεται στη συμπεριφορά του προσωπικού, των κλινικών και των νοσοκομείων, που πολλές φορές είναι αρκετά κακοποιητική, υποτιμώντας την νοημοσύνη των γυναικών, απαξιώνοντας τις ανάγκες και τις επιθυμίες τους, προκαλώντας βλάβες από ιατρικά λάθη ή ιατρική αμέλεια. Ούτε στο ποσοστό των καισαρικών τομών, όπου η χώρα μας κατέχει το υψηλότερο ποσοστό στον κόσμο. Ο φυσιολογικός τοκετός, έτσι όπως γίνεται στα ελληνικά μευτήρια και νοσοκομεία, μόνο φυσιολογικός που δεν είναι. Αντιθέτως, οι γυναίκες υφίστανται μια σειρά ιατρικών παρεμβάσεων που ενώ όταν είναι απαραίτητες μπορούν να σώσουν ζωές, έχουν πολλές πιθανές παρενέργειες, κάποιες από τις οποίες είναι ιδιαίτερα επικίνδυνες και μπορούν να οδηγήσουν ακόμη και στο θάνατο της μητέρας ή του βρέφους. Αυτό σημαίνει ότι οι παρεμβάσεις αυτές θα έπρεπε να γίνονται μόνο όταν υπάρχει απόλυτη ιατρική ένδειξη. Πράγμα όμως που συμβαίνει αρκετά σπάνια. Στην Ελλάδα, πολλές από αυτές αποτελούν ρουτίνα. Ένα τέτοιο τυπικό παράδειγμα είναι ο ορός τεχνητής οκυτοκίνης, που έχει προκαλέσει μεταξύ άλλων σε πολλές γυναίκες απώλεια της μήτρας τους λόγω αιμορραγίας, αλλά πάντα προκαλεί πολύ πιο έντονους και συνεχόμενους πόνους από τους φυσικούς πόνους του τοκετού, που κάνουν τις γυναίκες να υποφέρουν απερίγραπτα. Αυτό έχει δημιουργήσει μια περίεργη αντίληψη στην ελληνική κοινωνία, δηλαδή να θεωρείται πολύ επικίνδυνος ο κολπικός τοκετός και ασφαλέστερη η καισαρική. Στην πραγματικότητα, αυτό που είναι επικίνδυνο δεν είναι ο πραγματικά φυσιολογικός τοκετός, αλλά ο κολπικός τοκετός όπως γίνεται συνήθως στη χώρα μας, με όλες αυτές τις παρεμβάσεις. Να σημειώσουμε εδώ ότι σε αντίθεση με τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας, το Σύνταγμα της χώρας μας και τους διεθνείς νόμους ανθρωπίνων δικαιωμάτων, που επιβάλλουν την ενημέρωση και συγκατάθεση του ασθενούς πριν από κάθε ιατρική πράξη, οι γυναίκες όχι μόνο δεν ερωτούνται πριν γίνουν αυτές οι ιατρικές πράξεις επάνω στο σώμα τους, όχι μόνο δεν ενημερώνονται, αλλά αν αρνηθούν, υφίστανται bullying και πολλές εξαναγκάζονται να δεχτούν. Παρά τη σφοδρότητα και τη γενίκευση του φαινομένου, αλλά και του ανεφορίων κύρος που κατέχει το ιατρικό επάγγελμα στην ελληνική κοινωνία, η μευτική βία απλά απουσιάζει ως έννοια από τις συνειδήσεις των συμπολιτών μας. Πολλές φορές, ακόμα και οι ίδιες οι γυναίκες που έχουν υποστεί τη μευτική βία, ζουν μέσα σε μια τεράστια άρνηση του τι τους έχει συμβεί, με καταστροφικές και απρόβλεπτες συνέπειες για την ψυχική τους υγεία. Όσες τολμούν να μιλήσουν, συχνά κατακρίνονται από το ίδιο το κοντινό τους περιβάλλον. Οι ατάκες του τύπου «Είσαι υπερβολική, δεν έγινε και τίποτα, τουλάχιστον έχεις ένα γερό μωρό», είναι πολύ της μόδας στη χώρα μας, όπως και η αντίληψη ότι η γυναίκα δεν κατάφερε να γεννήσει, όχι γιατί δεν την άφησαν, αλλά γιατί το σώμα της ήταν ελαττωματικό και δεν δούλεψε. Έχουμε λοιπόν εδώ μια ενοχοποίηση του θύματος, πολύ παρόμοια με αυτή που συμβαίνει με τα θύματα βιασμού.
Ελάχιστα από όλα αυτά τα περιστατικά γίνονται γνωστά και ακόμα λιγότερα παίρνουν το δρόμο της δικαιοσύνης. Είναι ελπιδοφόρο όμως ότι είναι όλο και περισσότερα. Αυτή η απελπιστική κατάσταση έχει οθήσει πολλές γυναίκες να τα βάλουν με τον εαυτό τους. Κάποιες φτάνοντας στην επιλόγιο κατάθλιψη ή ακόμα και στην αυτοκτονία. Αλλά οι περισσότερες βάζοντας τις ανάγκες τους σε δεύτερη μοίρα, σταματώντας να φροντίζουν και να αγαπούν τον εαυτό τους. Φαίνεται ότι χρειάζεται όλοι μας να θυμηθούμε ότι για να μεγαλώσει ένα ψυχικά υγιές και ευτυχισμένο παιδί, χρειάζεται μια ψυχικά υγιής και ευτυχισμένη μητέρα, που έχει πάρει τη φροντίδα και το σεβασμό που της αξίζει. Τώρα, πες κάτι, τι θα διαβάσεις τώρα? Τώρα θα διαβάσω την ιστορία μιας κοπέλας που δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, γέννησε στο συγκεκριμένο μευτήριο και θα διαβάσω αντί για αυτή την ιστορία της και θα αφήσω ένα τριαντάφυλλο στη θέση της. Η ιστορία της Μαρίας. Έμεινα έγκυος στο πρώτο μου παιδί το Γενάρη του 12. Λόγω της ύπαρξης καφέ υγρών, ο γιατρός μου σύστησε ουτροτζεστάν και απόλυτη ακινησία, που σταμάτησαν αρχές Μαρτίου. Παρ' όλα αυτά, μου απαγόρεψε ακόμα και το περπάτημα και την οδήγησε σε όλη την εγκυμοσύνη. Οι εξετάσεις μου όλα καλά. Από το άγχος δεν μπόρεσα να χαρώ καθόλου την εγκυμοσύνη μου. Το καλοκαίρι ξεκίνησα να έχω έντονες λιποθυμικές τάσεις. Δεν έτρωγα σωστά γιατί ο γιατρός με μάλωνε για τα πολλά κιλά που είχα βάλει στην εγκυμοσύνη. Έγινε πολύ έντονο το συναίσθημα να μην θέλω να μείνω μόνη μου. Κλείστηκα στο καβούκι μου. Δεν ήθελα να πηγαίνουμε πουθενά ούτε να καλούμε φίλους στο σπίτι. Φτάνουμε Σεπτέμβριο, μήνα της Γέννας. Πιθανή ημερομηνία του κετού 39 το 12, έπεφτε η μέρα Κυριακή. Μόλις μπήκα στο μήνα μου, ξεκινήσαμε κάθε μέρα καρδιοτοκογράφο που τον έκανα στην κλινική μια φορά την εβδομάδα για μία ώρα. Είχα πολλές συσπάσεις. Μου λέει ο γιατρός: ανησυχώ πάρα πολύ με τόσες συσπάσεις που έχεις. Γιατί δεν κατεβαίνει το μωρό? Του λέω να ξεκινήσω λίγο να περπατάω, μήπως και βοηθήσει αυτό. Μου το απαγόρευσε. Γιατί το μωρό θα χτυπούσε στη λεκάνη προσπαθώντας να εμπεδοθεί. Λέω οκ, και ούτε και τότε έκανε αυτό που φώναζε πολύ δειλά η καρδούλα μου. Μια εβδομάδα πριν γεννήσω, με βλέπει, μου λέει ότι την επόμενη Πέμπτη θα με ξαναδεί. Και αν δεν έχω καμία εξέλιξη, Παρασκευή πρωί μπαίνουμε για πρόκληση. Πράγματι, με βλέπει Πέμπτη και μου λέει Παρασκευή μπαίνουμε για πρόκληση. Ξημερώνει 28 του μηνός η μέρα Παρασκευή. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και λέω: Θεέ μου, δεν μπορώ να πάω να γεννήσω. Όχι σήμερα, ας μου το πάρουν αλλιώς εγώ δεν μπορώ. Ένιωθα απελπισμένη, τόση πίεση, τόσος φόβος όλο αυτό τον καιρό. Ήμουν μια βόμβα έτοιμη να εκραγώ. Πάμε λοιπόν κλινική. Μάλιστα ο άνδρας μου με τράβηξε βίντεο όπως βγαίναμε από το σπίτι και εγώ άρχισα να κλαίω και του είπα: κλείστο σε παρακαλώ, σαν να ήξερα. Σαν να ένιωθα ότι οι επόμενες ημέρες για μένα θα ήταν πολύ δύσκολες. Μπαίνουμε λοιπόν Παρασκευή πρωί στις 8 στην κλινική, μου κάνουν τα γνωστά κλείσμα, ξύρισμα κτλ. Και μου βάζουν ορό. Αρχικά νομίσαμε ότι ήταν ο κοιτοκίνη, αλλά όταν ρώτησε ο άντρας μου μία νοσοκόμα, του λέει: όχι, είναι σκέτος ορός. Φυσικά ούτε δέχτηκα κάποιο κολπικό χάπι το προηγούμενο βράδυ. Στις 9:30 περίπου έρχεται ο γυναικολόγος με κουστούμι και μου λέει: κάτσε να σε δω από κάτω και χωρίς να προλάβουν από τίποτα τρώει ένα χέρι χωρίς προειδοποίηση και ούριαξε σαν να με σφάζουν. Μου λέει: το μωρό δεν κατεβαίνει ούτε σε ένα μήνα, είναι πολύ ψηλά και επειδή εγώ ηρωισμούς δεν κάνω, Μαρία, πάμε για καισαρική. Ένιωσε ένα μαχαίρι στην καρδιά, σαν να με πήγαιναν για σφαγή. Πάω χειρουργείο, δεν το αρνήθηκα γιατί δεν ήξερα αυτά που έχω μάθει τώρα. Και τονίζω με πρόκληση που κράτησε ούτε ώρα, χωρίς επιπλέον οδύνες, χωρίς αλλίωση παλμών και κανένα πρόβλημα, πάμε για καισαρική. Την ώρα της καισαρικής μου λέει: να ρε Μαρία, γιατί δεν κατέβαινε, διπλή περιτύλιξη στο λαιμό. Παραμύθι που έχω ακούσει μετέπειτα στη ζωή μου από πολλές κοπέλες που γέννησαν την ίδια κλινική. Στις 12 παρά 20 γέννησε το κοριτσάκι μου. Μου την έφεραν μόνο και τη φίλησα στο μέτωπο, γιατί μου δεμένη σαν το Χριστό επάνω στο σταυρό. Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν και μέχρι την επόμενη μέρα που σηκώθηκα, περπάτησα, έφαγα σούπα και ήπια λίγα υγρά, ήμουν σχετικά καλά. Το Σάββατο ζαλίστηκα, είχα πολύ χαμηλή πίεση και άρχισα να μην μπορώ να σκύψω, αλλά κανείς δεν έδωσε σημασία. Από την Κυριακή άρχισα να νιώθω χάλια. Πονούσα πολύ, ο γιατρός είπε λογικό και πήρε και τα 1.200 €, φυσικά χωρίς απόδειξη. Από εκεί και πέρα γινόμουν όλο και χειρότερα. Δεν μπορούσα ούτε να φάω ούτε να περπατήσω. Παίρνουμε τηλέφωνο το γιατρό και εκείνος αδιαφορούσε. Άρχισα να έχω τύψεις γιατί δεν μπορούσα ούτε αγκαλιά να πάρω το παιδί μου. Η συμπεριφορά του προσωπικού απαράδεκτη. Όταν με τη βοήθεια του άντρα μου και της νοσοκόμας πήγα στην τουαλέτα, είδα στον καθρέφτη ένα φάντασμα. Άσπρη σαν πανί, χείλη ανύπαρκτα.
Λιποθυμώ, μου παίρνουν αιματοκρίτη και εκεί αρχίζει το πιο άσχημο όνειρο. Ο τραυματιοφορέας να με τρέχει με το κρεβάτι στους διαδρόμους, να οριάζουν όλοι γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο. Με βάζουν στα χειρουργεία, με αρπάζουν από το κρεβάτι και μου φωνάζουν: Βοήθησέ μας, Μαρία, σήκω λίγο κι εσύ. Και να λέω: Πονάω, δεν μπορώ. Και να μου λέει ένας ακόμα: Μαρία, γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο, βοήθησέ μας. Και να κλαίω και να λέω: Τι έχω, ρε παιδιά. Με βάζουν πάλι δεμένη σαν το Χριστό στο χειρουργικό κρεβάτι, μου κόβουν την πιτζάμα, μου τραβάνε την αλυσίδα με το σταυρό και να μου λένε: Συνεργάσου και μην κλαις, δεν έχουμε χρόνο. Έσβησα. Είχα εσωτερική αιμορραγία. Αιματοκρίτη 12. Είπαν στα χαρτιά όμως 15. Έκανα λοιπόν δεύτερο χειρουργείο. Πήρα 8 φιάλες αίμα και 10 πλάσμα. Ξυπνάω στην εντατική της κλινικής που είχα γεννήσει και δεν μπορώ να αναπνεύσω. Φωνάζω στη γιατρό ξανά και ξανά ότι δεν μπορώ να αναπνεύσω. Εκείνη όχι μόνο δεν δίνει σημασία, αλλά εκνευρίζεται κιόλας και πάει να πάρει σάντουιτς. Ούτε η νοσηλεύτρια μου δίνει σημασία. Κόντεψα να πεθάνω πάλι, αυτή τη φορά από πνευμονικό είδημα. Μεταφέρθηκα σε δημόσιο νοσοκομείο και έκατσα στη ΜΕΘ σε καταστολή 24 ώρες, γιατί η κλινική στην οποία γέννησα δεν είχε την υποδομή να αναλάβει το περιστατικό, τη στιγμή που είχαν διαβεβαιώσει το σύζυγό μου ότι την είχαν. Η μικρή μόλις αυτές τις μέρες ήταν ολομόναχη στην κλινική με κίνδυνο να κολλήσει και κανένα μικρόβιο. Οι πρώτοι μήνες μετά τη γέννα ήταν εφιαλτικοί. Έβλεπα εφιάλτες, φοβόμουν να μείνω μόνη μου, φοβόμουν ότι αν κουράσω τον εαυτό μου θα ζαλιστώ και η μικρή θα μείνει βοήθητη. Ζαλιζόμουν συνέχεια. Πήγαμε σε όλους τους γιατρούς και τελικά καταλήξαμε ότι όλο αυτό ήταν ψυχολογικό. Μετά από 3 χρόνια μένω έγκυος στο δεύτερο παιδί μου. Φαινή ημερομηνία του τοκετού 20 Δεκεμβρίου του 2016. Ευχαριστήθηκα αυτή την εγκυμοσύνη, έζησα σαν κανονικός άνθρωπος, δεν στερήθηκα τίποτα. Ο γιατρός μου έδωσε ελπίδες για φυσιολογικό τοκετό αν πληρούσα κάποιες προϋποθέσεις. Τελικά γέννησα με κολβικό τοκετό και ήμουν τρισευτυχισμένη. Είχα δίπλα μου την κόρη μου και μπορούσα να τη θυλάζω, περπάτησα και έφαγα. Τα κατάφερα. Έζησα την απόλυτη ευτυχία. Και ζω και ευγνωμονώ πλέον το Θεό και για τις 2 μου εμπειρίες και για τα 2 μου παιδιά. Μια ιστορία από 1000 άλλες και άλλη μια θα ακούσουμε τώρα. Από εμένα. Ήρθε η στιγμή να γράψω και τη δική μου ιστορία. Ευχαριστώ πολύ τη Λίζα και το Roses Revolution Greece που μου δίνουν αυτή την ευκαιρία. Γέννησα το κορίτσι μου στις 30 Αυγούστου 2016 με καισαρική τομή, ανέτεια. Ένιωθα ευτυχία και αγωνία που επιτέλους θα την είχα στην αγκαλιά μου. Παράλληλα όμως αισθανόμουν πικρία, θυμό, ενοχές που δεν γέννησα φυσικά. Το είχα δεδομένο ότι θα γεννούσα μόνη μου το παιδί μου χωρίς καμία παρέμβαση. Ανταυτού στερηθήκαμε αυτή τη μαγική στιγμή. Θυμώνω με τον εαυτό μου που το δέχτηκα χωρίς αντίσταση. Νόμιζα ότι αυτό είναι το καλύτερο για το παιδί μου. Άλλωστε, ποια είμαι εγώ για να ξέρω και να αμφισβητήσω. Άκουσα πολλούς λόγους που έδειχναν ότι είναι μονόδρομος, αν και είχα μια απόλυτα φυσιολογική εγκυμοσύνη. Όπως ότι πέρασε η πιθανή ημερομηνία του τοκετού, 40 εβδομάδων και 1 ημέρας γέννησα, γερασμένος πλακούντας, ανεμπέδωτο και ψηλά μωρό, στενή λεκάνη μεγάλο μωρό, 330 γεννήθηκε. Όλα αυτά ηχούσαν στα αυτιά μου σαν να βρίσκομαι σε μεγάλο κίνδυνο, σαν να είμαι μια ορολογιακή βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Δεν γινόταν λοιπόν να θέσω σε κίνδυνο τη ζωή του παιδιού μου, ό,τι πολυτιμότερο είχα, για την επιθυμία μου για φυσιολογικό τοκετό. Και έτσι απλά το δέχτηκα, αντί να φύγω. Και έκλαψα πολύ. Δεν σταμάτησα να κλαίω από εκείνη την ώρα. Το βράδυ πριν γεννήσω δεν κοιμήθηκα καθόλου. Απλά έκλαιγα και μιλούσα στη μικρή μου, την παρακαλούσα να με ακούσει και να έρθει από μόνη της, να μου κάνει το χατήρι. Το πρωί ετοιμάστηκα και πήγα στο μεευτήριο, εννοείται πως έκλαιγα και παρακαλούσα για αυτόματη έναρξη τοκετού. Καμιά γυναίκα δεν πρέπει να νιώθει έτσι όταν γεννάει. Και ήλπιζα μέχρι την τελευταία στιγμή. Και αναρωτιέμαι, αφού η φωνή μέσα μου μου έλεγε ότι κάτι γίνεται λάθος, γιατί δεν έτρεξα να φύγω. Μετά για καιρό θεωρούμουν τρελή και παράλογη. Όμως ύστερα από αναζήτηση γνώρισα έναν άλλον κόσμο, αυτόν των γυναικών που έζησαν παρόμοιες ή ακόμη και ίδιες καταστάσεις με μένα, και κατάλαβα ότι δεν είμαι μόνη ούτε παράλογη. Λυπάμαι που δεν έψαξα περισσότερο νωρίτερα. Λυπάμαι που έφερα στον κόσμο το παιδί μου βία. Λυπάμαι που δεν περίμενα και δεν άκουσα τη σοφία της γυναικείας φύσης. Κι αν κάποτε μπορέσω να ξεπεράσω το τραύμα του τοκετού μου, το παιδί μου άραγε θα ξεπεράσει το τραύμα της γέννησής του. Εύχομαι η ιστορία μου να δώσει παρηγοριά σε όλες τις γυναίκες εκεί έξω που βίωσαν αντίστοιχη εμπειρία, αλλά και να προστατεύσει όλες εκείνες που δεν έχουν γεννήσει ακόμα. Ακούστε τη φωνή και το ένστικτό σας. Διεκδικήστε τον τοκετό που αξίζει σε εσάς και τα παιδιά σας. Και θα ήθελα να κλείσω με μία φράση της Μέας Ίνα Μέι Κάσκιν.
Αν μια μητέρα δεν φαίνεται σαν θεά κατά τη διάρκεια του τοκετού και της γένας, τότε κάποιος δεν τη συμπεριφέρεται σωστά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Πάμε να αφήσουμε τα λουλούδια μας.